Γεια σας! Σήμερα φτιάχνουμε μαρμελάδα κόκκινη πιπεριά. Είναι αγαπημένη μαρμελάδα, συνοδεύει τέλεια τυριά και κόκκινο κρασί, έχει πάρα πολύ ιδιαίτερη γεύση, πάρα πολύ ωραίο άρωμα και γίνεται και πάρα πολύ εύκολα. Ελάτε να σας δείξω πώς τη φτιάχνω. Λοιπόν, έχουμε πάρει μισό κιλό κόκκινες πιπεριές. Τις μακρόστενες, τις έχουμε πλύνει, έχουμε κόψει το κοτσάνι, έχουμε καθαρίσει τα σποράκια και πάμε να τις πολιτοποιήσουμε στον πολυκόφτη. Ξεκινάμε. Τις κόβετε στα 4, σε μεγάλα κομμάτια. Δίπλα έχουμε βάλει ένα βαθύ τηγάνι. Πολιτοποιούμε λίγες τις πιπεριές και τις ρίχνουμε κατευθείαν στο τηγάνι. Λοιπόν, έτοιμες οι πιπεριές μας. Τις αδειάζουμε όλες και ανάβουμε το μάτι σε χαμηλή φωτιά. Σιγά σιγά τα υγρά από τις πιπεριές έχουν εξατμιστεί. Οπότε τώρα τι κάνουμε? Θα δυναμώσουμε λίγο τη φωτιά. Θα ρίξουμε λίγο πιπέρι μαύρο. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε και λίγη κόκκινη πιπεριά καυτερή, αν σας αρέσει. Εμένα μου αρέσει καλύτερα με το πιπέρι. Αυτή τη μαρμελάδα την είχα δοκιμάσει πριν χρόνια σε ένα ταξίδι και μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν μπορούσα να βρω πουθενά τη συνταγή. Οπότε έκανα δοκιμές και κατέληξα σε αυτήν εδώ τη συνταγή που βγαίνει πάρα πολύ γευστική. Παίρνουμε και λίγο ξύδι μπαλσάμικο και ρίχνουμε μέσα στις πιπεριές. Ανακατεύουμε και αφήνουμε και αυτό να εξατμιστεί. Πριν εξατμιστούν εντελώς τα υγρά, ρίχνουμε μέσα ένα ποτήρι καστανή ζάχαρη. Θα σας έχω και τις ποσότητες των υλικών στην περιγραφή του βίντεο. Κατεβάζουμε τώρα τη φωτιά. Εγώ την κατέβασα στο 4 και ανακατεύουμε συνεχώς για να δέσει η μαρμελάδα σιγά σιγά. Σιγά σιγά δένει. Η μαρμελάδα έχει δέσει, είναι τέλεια, μου σκουβολάει. Δοκιμάστε την. Καλή επιτυχία!